Δεκαετία του 1950. Μια ρομαντική εποχή με ρομαντικά ρούχα, με ρυθμούς βάλς και τάγκο, χορούς ζευγαρωτούς. Χορούς που έπρεπε να έχεις παιδεία για να τους χορέψεις. Στα μέσα της δεκαετίας κάνει την εμφάνισή του το μάμπο και γίνονται της μόδας οι ρυθμοί της Λατινικής Αμερικής. Θυμόμαστε τη Σπεράντζα Βρανά στην ωραία των Αθηνών του 1954 να χορεύει και να τραγουδάει αυτό το μάμπο το μπραζιλέρο. Ας ταξιδέψουμε λοιπόν σε όλους αυτούς τους ρυθμούς.